Ένα σιγό. Και να κάνω τη ζωγραφίζω. Ναι, ναι. Και από εδώ να δεν πειράζει. Δηλαδή εδώ που θα τραβάει, πρέπει να μπαίνει από εδώ, να μπαίνει από εκεί, κατάλαβε. Κύριε Πλάκα σου τώρα. Σου βάλω αυτό να φωτίσει. Κάτσε να βάλω γιατί δάκρυσα γαμώ το. Τι είσαι τώρα εσύ? πρέπει να δακρύσω. Εγώ με αυτή τη τσοκολάτα. Εντάξει. Να τσακώσω μια ωραία τέτοια σκιά. Πάει. Δεν τσακώθουμε και ο προσώπος, καταλαβαίνεις. Ναι. Να φοράει μια σκιά της προκοπής να μαλώνει σαν την καριότα. Να έχουμε μια ψυχολογία στην ζωή. Γιατί αν δεν βάλεις 11 η ώρα το πρωί χρυσοσκονές σκιά. Δεν μπορεί να τσακωθείς αξιοπρεπώς. Κοίτα ψηλά λίγο. Χάνεις την αξιοπρέπειά σου. Φύγε! Δεν θέλω να πιάσεις! Δεν θέλω να πιάσεις! Γιατί! Φύγε! Κάνεις την έτσι με καλά! Εμένα και εμένα τη ζωή θα και την καρδιά μου! Βλεπόμαστε μεταξύ μας όλοι. Ναι ρε, όλοι παίζουμε με όλους. Αλλάζουμε θέσεις, παίζουμε μπόγκος. Είστε έτοιμοι? Έξαλλη. Όλοι είναι όλοι μέσα στο τέτοιο του τρελού. Πάμε οι φούσκες Δέσποινα. Φούσκες Φώτα. Μπράβο έτσι του τρελού. Πακλάνα του τρελού. Άμα δεν της αρέσει δεν πειράζει. Περίμενε, όχι! Αυτό που πάει από σεφ για Καραϊσκάκη, αυτός ο δρόμος που...